Hola. Μαζί σου καραβάκι μου, τον κόσμο έχω γυρίσει. Στο τουμεζική παρπαγιά Ανατολή και Δύση, μαζί σου καραβάκι μου, τον κόσμο έχω γυρίσει. Καράβι, καραβάκι μου, για βάλε τώρα πλώρη. Να πάμε στο Μορφώνησι που καρτέρει μια κόρη. Καράβι, καραβάκι μου, για βάλε τώρα πλώρη. Επιβάτες Τόρου να ετοιμαστούν προς αποβίβαση. Να κατέβουν στο κάτω κατάστρωμα και στο αριστερό μέρος του θείου, όπου θα γίνει και η αποβίβαση. Ξεκινάει μια ψαροπούλα απ' το γυαλό, απ' το γυαλό. Ξεκινάει μια ψαροπούλα απ' την Ύδρα τη μικρούλα και πηγαίνει για σφουγγάρια όλο γυαλό, όλο γυαλό. Ξεκινάει μια ψαροπούλα απ' την Ύδρα τη μικρούλα και πηγαίνει για σφουγγάρια όλο γυαλό, όλο γυαλό. Έχει μέσα παλικάρια απ' το γυαλό, απ' το γυαλό. Έχει μέσα παλικάρια που βουτάνε για σφουγγάρια, γιούσερ και μαργαριτάρια απ' το γυαλό, απ' το γυαλό. Έχει μέσα παλικάρια που βουτάνε για σφουγγάρια, γιούσερ και μαργαριτάρια απ' το γυαλό, απ' το γυαλό. Για χαρά σας παλικάρια και στο καλό, και στο καλό. Για χαρά σας παλικάρια να μας φέρετε σφουγγάρια, γιούσερ και μαργαριτάρια απ' το γυαλό, απ' το γυαλό. Για χαρά σας παλικάρια να μας φέρετε σφουγγάρια, γιούσερ και μαργαριτάρια απ' το γυαλό, απ' το γυαλό. Προσοχή, με το ρίκο φτάνουμε στην Ύδρα. Ειδοποιούμε τους κύριους επιβάτες Ύδρας να ετοιμαστούν προς αποβίβαση. Επαναλαμβάνω, ειδοποιούμε τους κύριους επιβάτες Ύδρας να ετοιμαστούν προς αποβίβαση. Η αποβίβαση θα γίνει από το κάτω κατάστρωμα και από το αριστερό μέρος του θείου. Ορίστε κυρία, φέρεστε. Ορίστε για Ύδρα, ορίστε. Συντομεύε και παρακαλώ. Ορίστε.
Τι γίνεται, Παναγιώτη? Δεν σ' άρεσε λοιπόν αυτή η Ξαραήλα? Αυτή η γη. Έχεις την αίσθηση ότι όλα είναι μέσα στο φως. Τίποτα δεν μένει κρυμμένο. Ούτε και οι αμαρτίες των ανθρώπων, Ποιος θα πει αυτό? Σε σπίτι θα είσαστε πιο καλά και από καθαριότητα και από περιποίηση και από όλα. Τι λες? Πάμε καλύτερα σε ξενοδοχείο. Θα είμαστε πιο άνετοι. Θα μπλέξουμε με τίποτα σε χλοπαρέες, βρε παιδί μου. Θα κάνουμε τους αντιπαθητικούς και ότι θα μας πλησιάσει άνθρωπος. Όχι. Έλα, μωρέ. Άκου να σου πω. Αν εσύ θέλεις, δεν υπάρχει λόγος τώρα να μείνουμε και μαζί. Θα σας βολέψω εγώ να μην έχετε κανένα παράπονο. Έλα, μωρέ, σε χλαμάριστα. Μαρίνα! Έχουν ένα σπίτι από τα μεγάλα, τα παλιά. Να τις πω. Ναι, μια στιγμή. Το παίζεις με κοροναγράμματα? Εντάξει. Περίμενε! Οι κύριοι ήρθαν να ξεκουραστούν λίγες μέρες και έχουν την ευχαρίστηση να μείνουν σπίτι σας. Ναι. Δεν ξέρω όμως αν... Η μάνα σου μου έλεγε χτες το βράδυ, άμα τύχε ευκαιρία για τα πάνω δωμάτια. Εξήγησε στους κύριους που το σπίτι είναι παλιό και πως μέσα είναι σχεδόν κατεστραμμένο. Καλό ναι βρε αδερφέ, νέα παιδιά είναι. Αν της πεις, μπορούμε να το δούμε. Ναι. Με συγχωρείτε. Μίτσα, να σου πω. Το λέει στον αδερφό της, το Μίτσο. Λίγο μίλητη, μικρή. Έτσι να πω, φυσικό της. Λίγο ακατάδεκτη. Βλέπεις ο Μακαρίτης κρατιότανε καλά την παλιά εποχή. Έκανε εμπόριο σφουγγάρια και τίποτε δεν τους έλειπε. Έιστρα ήρθε ο πόλεμος και περασμένα μεγαλεία που λένε. Πότε πέθανε? Στην κατοχή. Η μάνα της πάλι είναι άλλο πράγμα. Πιο φυσικά να πούμε. Καλημέρα. Καλημέρα. Νικάριδες. Ανέβα πάνω. Πραγματικά έχει θαυμάσια θέα. Είδες.
Ποιο δωμάτιο θα πάρεις εσύ? Δεν με νοιάζει. Κράτησε εσύ αυτό, να πάρω εγώ τούτο. Εκτός αν προτιμάς αυτό δηλαδή. Λοιπόν, πρέπει να ήταν πολύ ωραίο αυτό το σπίτι. Ήταν. Εμένα μου αρέσουν αυτά τα παλιά σπίτια. Έχουν πολύ ατμόσφαιρα. Η μητέρα σας στη φωτογραφία. Η αδερφή μου. Έχετε αδερφή? Πέθανε. Να και οι βαλίτσες. Πού να τις βάλω? Εδώ, εδώ. Σε ευχαριστώ πολύ. Είσαι ο φίλος? Ό,τι είσαι ευχαρίστηση δώσε. Αν χρειαστείτε τίποτα, θα έρθει σε λίγο η μητέρα μου. Έχει πάει στα Καμίνια για μια δουλειά. Ορίστε. Θα τα πιω στην υγεία σας, παιδιά. Αυτή η απάνω είναι δικιά μου. Κι άμα θέτε τίποτα, εδώ είμαι εγώ. Γεια. Στο καλό. Ωραία. Ήρθαμε σε νησί να ανοίξει λίγο η καρδιά μας και πέσαμε διάνα. Μέσα στη μιζέρια και στο πένθος. Πάλι γκρίνια. Πολύ λεπτεπίλεπτος έχεις γίνει τώρα τελευταία. Βέβαια. Η επιτυχία βλέπεις. Σε χλαμάρες. Απλώς δεν ήρθα εδώ για να μελαγχολήσω. Γι' αυτό διάλεξε τη δική μου παρέα. Επειδή εξακολουθείς να με βρίσκεις διασκεδαστικό, ύστερα από τόσα χρόνια. Πολύ. Εκτός όταν σε πιάνουν τα ιστερικά σου και αρχίζεις να μιλάς για επιτυχίες και τα τέτοια. Πάλι καλά. Έχω και κάποια χρησιμότητα στη ζωή μου. Είμαι ένας χαριτωμένος ρατές, να πούμε. Τι φρίκι. Δεν μπορώ να ακούω ίδιες. Δεν μπορείς να πεις όμως. Τουλάχιστον έχω το γνώφι σε αυτόν. Είναι και αυτό κάτι. Δεν είναι. Εμένα τι με ρωτάς? Ξέρεις πολύ καλά τι νομίζω. Τι? Πως όλα αυτά είναι υπεκφυγές. Γιατί έχεις μάθει την καλοπέραση και βαριέσαι να στρωθείς κάτω και να γράψεις. Και να μην είχες ταλέντο να πω. Αλλά έχεις που να παροδιάλος. Επειδή έγραψα 2 μυθιστορήματα όταν ήμουν 20 χρονών. Σπουδαία τα λάχανα. Μάλιστα. Δεν μπορεί όμως να είσαι πάπυρο το παιδί θαύμα. Το παιδί θαύμα με τις άσπρες τρίχες. Κακά τα ψέματα καμένα, Αντώνη. Αν άξιζα τίποτα, θα είχα φτάσει. Πώς σε βαριέμαι, Θεέ μου. Αντώνη, σοβαρά στο είπα πριν. Αν προτιμάς να πας στο ξενοδοχείο. Ξέρεις τι νομίζω? Πως προσπαθείς να με ξεφορτωθείς για να έχεις το πεδίο ελεύθερο με τη μικρή. Φωτιά. Καπνίζεις πολύ. Και πίνω πολύ, δικαίωμά μου. Έφυγα από τη μάνα μου να έχω εσένα πάνω από το κεφάλι μου. Έλα. Δεν πάμε να κάνουμε καμιά βουτιά? Το κρύο νερό θα σου κάνει καλό. Πάμε. Αντιγόνη!
Εκείνο το γιο της, το Μίτσο φοβάμαι. Θυμάσαι τι έγινε την άλλη φορά. Ας καθόταν κι αυτή στα αυγά της, η ξετσίποτη. Εμείς τα χειρέψαμε στα 32 μας χρόνια, γι' αυτό μιλάμε. Σαν δεν μπορούσε να κάνει δίχως άντρας, ξαναπαντρευότανε. Με τόσα χρέη και με 3 παιδιά. Μα γίνονται αυτά τα πράγματα. Κοιτάτε σαν χαζίρες. Άι, δίνετε του. Ζώσω να μου πεις κιάτα. Έρτουνε πάλι. Κατά τη μάνα σου. Τι να μου πήρε. Να σκατεί ο Τι να μου πήρε. Πήρε. Η μάνα σου, ναι. Δεν πιάνανε εμένα, ναι. Το κάτω, τα καλάσματα. Ναι, το κάτω. Βρεσίλη μας έκανε. Θα τη σκοτώσω. Θα τη σκοτώσω. Θα τη σκοτώσω. Γεια σου, Πόπη.
τι σιδερώνεις. Γιατί δεν μου μιλάς. Μίλα μου, Μαρίνα μου, να χαρείς τα μάτια σου. Βρίζε άμα θέλεις. Πες μου πόσο τρόπιασα. Πως είμαι μια άχρηστη, μια παλιογυναίκα. Μόνο σε παρακαλώ, Μαρίνα. Μαρίνα. Μαρίνα μου. Μου τι να κάνω. Δεν το θέλω. Στορκίζω πως δεν το θέλω. Μα, να... Πώς να σου δώσω, το καταλάβεις. Εσύ δεν είσαι... Εσύ είσαι αλλιώτικη. Εγώ στην ηλικία σου ήμουν παντρεμένη. Είχα κιόλας 3 παιδιά. Ώρες με πιάνει μια στεναχώρια. Μια μοναξιά. Και, να, χωρίς να το θέλω. Από τότε που πέθανε ο πατέρας σου. Ναι, γυναίκα ήμουνα. Είχα ανάγκη από λίγη συντροφιά. Από λίγη καλοσύνη. Εγώ να τροπιάζω τα παιδιά μου. Να μπορούσα να φύγω. Με συγχωρείτε. Ήθελα λίγο νερό. Και δεν ήξερα πού. Αμέσως. Ξέχασα να σου πω ότι ο Αριστίδης έφερε τον κύριο με ένα φίλο του να μείνουν στο σπίτι μας για λίγες μέρες. Η μητέρα μου. Χαίρομαι πολύ. Κι εγώ. Α, σας ευχαριστώ. Κύριε, Παύλο. ήθελα να σας πω πως αν προτιμάτε να αλλάξετε σπίτι, να μην στενοχωρηθείτε καθόλου. Μα τι λέτε τώρα. Γιατί? Ύστερα... Επειδή δηλαδή μερικοί ανόητοι δεν κοιτάνε τη δουλειά τους, πρέπει σώνει και καλά να ξεβολευτούμε εμείς. Δεν ξέρω για εσάς, αλλά εγώ τουλάχιστον έχω τόσες πολλές αδυναμίες, ώστε έχω πάψει προπολού να κρίνω τους άλλους. Που να αρχίσω να σας τη λέω καμιά ώρα. Θα φρίξετε. Θα ορθωθούνε τρίχια της κεφαλής σας. Σοβαρά σας το λέω. Εγώ και ο αυτός μου δεν τα πάμε καθόλου καλά. Με βρίσκω απέσιο. Δεν με πιστεύετε? Είσαστε πολύ καλός. Πάω τώρα γιατί ο Αντώνης περιμένει το νερό και θα αρχίσει να φωνάζει. Και ένας ιδιότροπος, ανυπόφορος. Θα γίνουμε καλοί φίλοι, ελπίζω. Θάλασσα, θάλασσα τους θαλάσσινους, θαλασσάκι μου, μην τους θαλάσσοδέρνεις, θαλάσσάκι. Γεια σου, Πανάγο. Καλώς το Λεβέντη. Του Μίτσου του βάλανε ψήλου στα αυτιά. Για προχτές, ο γιος του Ρουσού λέει πως σε γνώρισε από το πουκάμισο. Και τι θα μου κάνει? Πες μου το να κρυφτώ, αδερφάκι μου, γιατί μου κόψες το αίμα.
χαλάσω κι εγώ, ρε παιδιά. Λέγαμε για τη φροσάρα. Παλιά η κοντά σου με Πανάγο. Τσιγαράκι. Αμέ. Για την τράκα βλέπω καμιά αντίρρηση, Εκεί είναι η κόρη της Υψηλομήτα. Τι να λέει άραγε? Ποιος? Αν τι να πει. Μωρέ, θα έρθει κι αυτήν η σειρά καμιά ώρα που θα πάει. Και τότε θα δεις. Γιατί ρε Χρήστο? Έτσι. Και να πάψει να μας κοιτάει σαλέρες. Η σκατούλα. Ακόμα να το πάρεις απόφαση, ρε Χρήστο. Δεν σε γουστάρει ό,τι και να κάνεις. Όλο εκεί στο σπίτι της τριγυρνάει. Πάψε ρε, εξυπνάκια. Την είδα από νωρίς. Πήγαινε στο σπίτι της κυρίας Μπέτσου. Τη βοηθάει να ράψουνε κουρτίνες. Εσύ όλα τα ξέρεις. Παγάσα. Άρα και να μην γυρίσει ακόμα να σπάσουμε λίγη πλάκα. Πού τα παιδιά, Αριστίδη? Του Μελισσινού. Λέμε να κάνουμε καμιά καταδούλα το βράδυ. Με το φεγγάρι. Να πούμε και τους Αθηναίους να έρθουν παρέα. Δεν είναι αυτή για τέτοια, μωρέ. Μπουτυρόπεδα. Χρήστο. Λες να κρατάει και με δάφτους πόζα η λεγάμενη ή θα μας τη φάει η αριστοκρατία? Ρε τσαντίλα. Ευχαριστώ πολύ, Μαρίνα. Καλή νύχτα. Δεσποινής, Δεσποινής. Ποια είναι ρε Χρήστο, την ξέρεις? Η κόρη της Φρόσος. Της Φροσάρα, ρε. Τότε τι περιμένουμε, ρε? Εμείς δεν της γεμίζουμε το μάτι. Αμάν κοπέ. Άντε πάμε, ρε παιδιά. Γεια σου κούκλα. Σιγά θα σκοντάψει. Μίλα μας τέλος πάντων και μη μας αγαπάς. Γιατί δεν μας μιλάει ρε Χρήστο? Φοβάται να μην τροπιάσει τη μάνα. Που θα με πας, που θα με πας. Άσε τους Αθηναίους να περιμένουν. Αμάν η κόγκσα σου. Κράτα πόσα να πιάσεις. Τι κάνει πρώτο? Χαιρετίσματα. Και από μένα στους Αθηναίους. Γιατί τρέχεις έτσι τέλος πάντων? Αφήστε μας! Αφήστε μας σύζυγους! Τι σας κάναμε! Αφήστε μας! Τι συμβαίνει, ρε παιδιά, τι έγινε? Καυγάς ο Παναγής με το Μίτσο και χωροφύλακα. Χύμιξα πάνω με το σουλιά. Να τον. Ψέματα λέει! Δικός είναι ο Σουλιάς Μίτσο. Πώς τον είναι μέσα τον μπάσταρδο? Πήγε να σκοτώσει τον άνθρωπο. Κάνει ό,τι θέλει εδώ πέρα. Τι το κάναμε εδώ πέρα? Κατάσταση είναι αυτή. Έλα μωρέ, μα τώρα είναι. Από τον είδα, ήμουν παρόν. Θα έρθετε και δυο σας μαζί μου στο τμήμα. Τροπή ρε παιδιά, τροπή. Εσύ τραβά σπίτι. Θα έρθω μαζί σου.
Σπίτι σου είπα. Γεια σου, Τώρα δεν έφταιγε αυτός. Καλησπέρα, Μαρίνα. Παύλο, έλα μωρέ παιδί μου, βαρέθηκα να σε περιμένω. Κατέβαινε και έρχομαι. Μαρίνα, τι έχεις? Τι συμβαίνει? Τους μισώ. Ποιος? Όλους. Σε πείραξε κανείς? Έλα, μην κάνεις έτσι. Θέλω να φύγω. Μαρίνα, εγώ σε είχα για παλικάρι. Έλα, Μαρίνα. Τι συμβαίνει? Μαρίνα, θες να έρθεις μαζί μας σε ένα περίπατο να ξεσκάσεις? Περίμενε με το Σαράφι. Θα τις περάσει. Μαρίνα. Μην αργήσεις. Έτοιμοι? Τσάμπρα πατατατατατσα, ποποποποπιρα, παριμ παμπιραμ, ποποποπιραμ, Κάτσε μη σε σπάσω, μη σε φρυψαλιάσω, καράδακι μου εσύ. Αν θα σε κάνω να γελάς, πού θα μου πας? Μαρίνα, σε παρακαλώ, Μαρίνεζε και τέρβο. Γέλασον, χαμογέλασον, γονιπετή σε κλιπαρό, μη δίασον, έστω. Μαρίνα. Δα. Επιτέλους. Πρέπει να γελάς πιο συχνά, το ξέρεις? Είσαι πιο όμορφη όταν γελάς. Δεν θέλεις να είσαι όμορφη? Όχι. Γιατί? Μαρίνα.
άκουσες? Τρέμεις. Γιατί? Θέλω να σε ξαναφιλήσω, Μαρίνα. Μη. Μαρίνα, τι έχεις? Τι έπαθες? Τίποτα. Δεν είναι τίποτα. Τι συμβαίνει? Μου πέρασε. Τρόμαξα. Πρέπει να φύγω τώρα. Μην το πείτε σε κανένα, σας παρακαλώ. Ξεκινάει μια ψαροπούλα απ' το γυαλό, απ' το γυαλό. Γεια σου Πανάγο! Ξεκινάει μια ψαροπούλα απ' την Ήτρα τη μικρούλα και πηγαίνει για σφουγγάρια όλο γυαλό. Καλώς τα παιδιά! Ξεκινάει μια ψαροπούλα απ' την Ήτρα τη μικρούλα και πηγαίνει για σφουγγάρια όλο γυαλό. Τι έχεις? Τίποτα. Εμένα μου λες. Σε ξέρω σαν κάλπη και πεντάρα. Ένα μονάχα σου λέω. Πρόσεχε. Να προσέχω τι? Είναι τόσο εύκολο να την κάνεις να σε ερωτευτεί. Και είναι κρίμα. Και ποιος σου λέει πως δεν θα την ερωτηθώ εγώ? Δεν μας βλέπω διόλου καλά. Σοβαρά όμως. Βλέπεις ότι είναι ένα κορίτσι δυστυχισμένο. Γιατί να την πληγώσεις? Το τι με εκνευρίζει όταν αρχίζει τις συμβουλές δεν λέγεται. Γιατί το ξέρεις πολύ καλά πως έχω δίκιο. Αν έκανα πάντα το σωστό, θα έπρεπε να είχα πνιγεί προπολού. Λένε τα παιδιά αν θέλετε να έρθετε μαζί μας παρέα για καντάδα. Όχι, ευχαριστώ. Δεν είμαστε αρκετά καλοί. Ίσως πάμε και βαρκάδα. Άλλη φορά. Ευχαριστούμε πολύ. Να μην νομίζουν τα παιδιά πως σας έβαλε λόγια το Μαρκαντονέικο και τους κακουφανεί. Δηλαδή? Επειδή κάναμε λίγη καζούρα στη μικρή πρωτήτερα. Και να περάσει η ώρα. Λέω, μήπως παρεξηγηθήκατε. Δηλαδή πας φυρί για καυγά. Πες το μας για να ξέρουμε. Κοίτα που το πάει. Μας ρώτησες αν θέλουμε να πάμε καντάδα και σου είπαμε πως δεν θέλουμε. Πρέπει να σου ζητήσουμε και συγγνώμη από πάνω. Πες και εσύ τώρα, ποιος πάει για καυγά? Εγώ ή αυτός? Μην τον παραξηγάτε. Το πιάνει το νευρικό του κάπου κάπου. Πάντως σας ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Καλή νύχτα σας. Καληνύχτα. Και όνειρα αγγλικά. Σιδερός για θέση μου. Κακά ξεπερδέματα θα έχουμε. Να σε πήγε. Βέβαια. Ήξερες ότι θα κρατήσω εγώ ψήνη και μου έκανες το παλικάρι. Λοιπόν αυτή η ιστορία μου άναψε το κέφι. Γκαρσόν! Ένα κονιάκ. Έχεις πιο πολύ κρασί, θα μεθύσεις. Ας μεθύσω. Μια ζωή είναι αυτή, βραδεφέ. Δεν μπορούμε να είμαστε όλοι τέλειοι. Πιες και εσύ λιγάκι, ρίχτω έξω. Βούτα τη ζωή από τα κέρατα που λένε. Μη στεγνώσεις εντελώς και τότε βράστα όλα και καριέρα και όλα. Οπωσδήποτε είσαι ή τρελός ή ερωτευμένος. Τι κι αν είμαι. Μακάρι. Θα το ζήσω το πράγμα, θα το γλεντήσω. 10-15 μέρες, όσο πάει. Και ό,τι βρέξει ας κατεβάσει. Δεν είναι έτσι, Μανολάκη? Βλέπεις? Στην υγειά της.
Είσαι μεθυσμένος. Άσε με που σου λέω. Άσε με, Παύλο. Γεια, Αντώνη. Τι το κάνουνε, θα τον πνίξουνε. Αφήστε το, θα τον πνίξετε, αφήστε το. Ποιος είναι? Βοήθεια! Μίμη! Μίμη! Εδώ με καλέ μαμά, τι φωνάζεις? Οι φωνές τους ακουγόντουσαν ως δω Λένε πως ήταν η σκρίπα στο μεθύσι. Ύστερα σου λένε μπάσε ξένος μες στο σπίτι σου. Καλημέρα. Καλημέρα. Συνέχισε τη δουλειά σου. Μην νοιάζεσαι για μένα. Μη φεύγεις. Πρέπει. Το ξέρεις πως τη φωνή σου σχεδόν δεν την έχω ακούσει. Μ' αφήνεις και μιλάω λόγο. Τι να πω? Κάτι. Για τη ζωή σου, τα όνειρά σου. Δεν μπορεί να μην έχεις όνειρα. Έμαθα να μην έχω. Αυτή είναι πολύ πικρή κουβέντα για μια κοπέλα της ηλικίας σου. Γιατί δεν μιλάς? Να ξαναφρώσεις. Δεν είπαμε πως είμαστε φίλοι? Δεν με εμπιστεύεσαι? Ναι. Θέλω να με κοιτάξεις στα μάτια για να μου το πεις. Θεέ μου. Τι είναι, Μαρίνα? Δεν πρέπει να μ' αγαπάς. Γιατί? Θα προτιμούσες να μην... Όχι. Αλλά όλα είναι τόσο δύσκολα. Φοβάμαι πως αν μας δουν θα γίνει κάτι κακό. Τίποτα κακό δεν θα γίνει. Πίστεψέ με. Η αγάπη είναι χαρά. Όχι. Όχι σε αυτό το σπίτι.
Μας έχει ρημάξει η ντροπή, το μίσος, ο θάνατος. Έχεις αδελφή? Ναι. Είναι όμορφη? Αρκετά. Η δική μου δεν ήτανε. Το χρυσό μου. Όχι, της έλεγα. Είσαι. Έχεις ωραίο χαμόγελο. Και εκείνη μου λέγε, ευτυχώς που είσαι αρκετά όμορφη και για τις δυο μας. Και με φιλούσε. Είναι φοβερό να πεθαίνει κανείς γιατί είναι άσχημος. Δεν είναι? Πώς πέθανε? Πνίγηκε. Πνίγηκε. Πότε? Μόλις έκλεισε χρόνος. Είχε αφήσει τα ρούχα της διπλωμένα στην ακρογελιά. Σαν να είχε πάει για μπάνιο. Και όλοι νόμιζαν πως ήταν ατύχημα. Εγώ όμως ξέρω. Ήταν ερωτευμένη. Με ποιον? Με έναν από αυτούς. Το Χρήστο. Και αυτός? Αυτός όχι. Την κορόιδευε όμως για να... Για να? Για να μπορεί να μας βλέπει και τις δυο μαζί. Μια μέρα ήρθε στο σπίτι και ζήτησε να με δει. Η Νίκη ήταν στο διπλανό δωμάτιο. Χαρήκαμε γιατί νομίζαμε πως είχε έρθει. Όταν μου είπε πως με αγαπάει και τον έδιωξε, είπε... Νόμιζες πως θα μπορούσα εγώ ποτέ να ερωτευτώ αυτό το... Μη. Δεν πειράζει, θα το πω. Αυτό το τέρας. Αυτή είναι... Είπε κι άλλα. Δυνατά. Με δυνατή φωνή. Όταν ξαναγύρισα στο δωμάτιο της Νίκης. Δεν με ρώτησε τίποτα. Ύστερα από μια εβδομάδα. Πέθανε. Τρεις μήνες μετά το θάνατό της. Ήρθε να με ζητήσει σε γάμο. Αυτός. Και από τότε δεν με αφήνουν σε ησυχία. Μαρίνα, αγάπη μου. Δεν μπορούσαμε να ζήσουμε ξέναστα. Μια μέρα. Ούτε. Όσο βαστάει ένας περίπατος. Έναν περίπατο. Δεν ζητάω πολλά, Έναν περίπατο. Αθήνα και πάλι Αθήνα, κι απόψε τα χείλη μας πον. Αθήνα και πάλι Αθήνα, και γέροι και νη και παιδιά σ' αγαπούν. Αθήνα και πάλι Αθήνα, και γέροι και νη και παιδιά σ' αγαπούν.
Πηγαίνουμε εκδρομή στον προφήτη Ηλία. Καλή διασκέδαση. Καλημέρα. Καλημέρα. Ζωγραφίζετε? Έτσι, για να περνάει η ώρα. Είναι η δουλειά σας? Όχι. Είμαι αρχιτέκτον. Και ο φίλος σας? Συγγραφέας. Εκείνος δεν είναι σαν και εσάς, ήσυχος. Όλοι εδώ τον έχουν για πιο γλετζένα. Λοιπόν? Ήθελα να σας ρωτήσω αν θα μείνετε μέρες ακόμα. Κάμια εβδομάδα. Γιατί? Γιατί θα χρειαστούμε τα δωμάτια. Πότε? Και σήμερα ακόμα. Αν δεν σας κάνει κόπο. Κατάλαβα. Θα το πω και στο φίλο μου, αλλά εκείνος δεν είναι τόσο βολικός σαν και εμένα. Δεν ξέρω πώς να το πάρει. Όπως θέλει το πάρει. Μια αδερφή την έχω. Μα κάνει να την νεκροφιλήσω παρά να της βγει το όνομα. Καλά. Θα πάμε στο ξενοδοχείο. Ήρθε και μου το είπε καθαρά. Ναι, να μην με πιάσει το πείσμα μου όμως εμένα, γιατί με ξένης. Ωχ, αδελφέ. Απορώ με ξένα πως το δέχτηκες έτσι χωρίς συζήτηση. Σταμάτησε άλλη φορά να μ' ακούσει εμένα όταν σου λέω κάτι. Γιατί δεν ήρθε να μου το πει εμένα. Καλά, καλά, μη φωνάζεις. Μαρίνα. Πρόσεχε. Θα φύγεις. Θα σε βλέπω όμως, Μαρίνα. Έχεις ξηραφάκια? Όχι. Πες μου εσύ που θέλεις. Είναι αδύνατο. Πρέπει να ειδοποιήσουμε τον Αριστίδη να έρθει να πάρει τις βαλίτσες. Ναι. Το βράδυ όταν μίτσοσταν. Ήρθα να σας ρωτήσω μήπως θέλετε τίποτα. Όχι, ευχαριστώ. Λυπάμαι που μας φεύγετε. Τι να γίνει. Αντώνη, τι κάνεις? Ξυρίζομαι, γιατί βαρέθηκα το πρωί. Δεν θα σε ξαναδώ. Πρέπει. Στα πεύκα κοντά στη σπηλιά. Θα βαστούν. Στην ακρογιαλιά. Θα βαστούν. Στο κάστρο, στα χαλάσματα. Αν με αγαπάς. Θέλω να πεθάνω. Τώρα που κάνεις το κέφι σου, ελπίζω να είσαι ευχαριστημένος. Την αγαπώ. Και τώρα? Προτείνω να γυρίσουμε στην Αθήνα το συντομότερο.
ποιος να μου το έλεγε όταν ζούσε ο πατέρας, πως θα έκανα αυτές τις δουλειές. Δεν αντέχω πια, βαρέθηκα. Κάθε μέρα τα ίδια και τα ίδια. Μπορείς όμως να αφήσεις και το σπίτι έτσι. Ερείπιο έχει καταντήσει. Τη μια στιγμή το καθαρίζει και την άλλη λερώνει. Και να μην έχεις και λεφτά να το επιδιορθώσεις. Και που να έρθει και ο χειμώνας. Δεν μπορώ να καταλάβω ότι του ήρθε αυτού του αδερφού σου. Είπαμε κι εμείς να βγάλουμε κανένα 2 δεκάρες από το σπίτι. Μα τώρα πάει κι αυτό. Πάει κι αυτό. Θα βρούμε τουλάχιστον κανέναν άλλο νικάρι. Τι λες? Μπορείς να μου πεις τι έπαθε αυτό το παιδί? Όσο πάει γίνεται πιο μίζερος. Θα έχει βάλει μόνο το νησί. Δεν φροντίζει, λέω εγώ, να πιάσει καμιά δουλειά. Όλο με μένα τα έχει. Τόσο καιρό τον πιλατεύω για αυτό το οικόπεδο. Το δικό μου, στα καμίνια. Να το πουλήσει εκείνο το ξένο που το ήθελε. Να θυμάσαι τον κύριο Παρασκευόπουλο. Αλλά πού? Η Κατίνα μου έλεγε χθες πως τον είδε το Μίτσο. Και της είπε πως θα πάει στην Αθήνα να το πουλήσει αυτό το, πώς το λένε, τον Παρασκευόπουλο. Να δούμε όμως. Θα πάει. Θα γλιτώσουμε τουλάχιστον το σπίτι. Να έχεις κι εσύ μια πρίκα. Να κάνεις ένα γάμο της προκοπής. Αχ, πιάστηκε η μέση μου. Εγώ πάω να ετοιμαστώ για τον Εσπερινό. Ή να αργήσεις κι εσύ. Μίτσος έλεγε στο καφενείο πως αύριο θα παρκάρει για την Αθήνα. Φεύγουν και οι Αθηναίοι, λέει, αύριο. Μου το από Αριστίδης.
Αύριο φεύγω. Όχι αύριο. Δίνεις τη φωτιά σου. Έμαθα πως αύριο μας φεύγετε κιόλας. Αλήθεια? Όχι, δεν είναι αλήθεια. Εγώ θα μείνω. Θα μείνεις να κάνεις τι? Αυτό θέλω να μου πεις. Δεν ξέρω. Πάντως... Πάντως? Δεν μπορώ να φύγω. Εντάξει. Εγώ μια φορά δεν πρόκειται να μείνω να σε παρακολουθήσω να σπάς τα μούτρα σου. Είπαμε φίλοι. Αλλά όλα τα πράγματα μέχρι ενός ορίου. Θα γίνει έτσι? Ασφαλώς. Δεν μπορείς να καταλάβεις ότι μόνο σε κακό θα καταλήξει αυτή η επιμονή σου. Και εσύ δεν μπορείς να καταλάβεις ότι την αγαπώ. Ναι, όπως αγάπησες την Τώρα και τη Λία και τη Σοφία και όλες τις άλλες. Αυτή τη φορά δεν είναι το ίδιο. Σε ποιον δεν λες αυτά? Απλώς οι περιστάσεις είναι κάπως διαφορετικές. Είναι πιο δύσκολες και σε έχει πιάσει το πείσμα. Και δεν σκέφτεσαι πως θα την πάρεις στο λαιμό σου. Σταμάτα! Δεν μπορείς συνεχώς να κουρελιάζεις αυτό που αισθάνομαι και να το ανέχομαι. Μπορεί να έκανα νοησίες στη ζωή μου. Να μην κατάφερα τίποτα. Αλλά ούτε κακοήθης είμαι. Ούτε απατεώνας. Το ξέρω πολύ καλά πως δεν είσαι. Γι' αυτό μπορώ και σου μιλάω έτσι. Το να μείνεις όμως δεν είναι παλικαριά. Είναι παραφροσύνη. Αν την ερωτευόσουν εσύ, τι θα έκανες? Η ερώτηση είναι άστοχη. Γιατί με πρόλαβες εσύ ως συνήθως. Ναι, αλλά... αν. Εγώ... ίσως θα την παντρευόμουν. Το σκέφτηκα κι αυτό. Και το απέρριψες βέβαια. Ξέρω πως εκ πρώτης όψεως είναι δύσκολο. Εκ πρώτης, εκ Δευτέρας και από πάσης απόψεως είναι αδύνατο. Με κίνδυνο να χαλάσω τη φιλία μας. Να σου πω γιατί? Πρώτον, γιατί ανήκετε σε δύο εντελώς διαφορετικούς κόσμους. Δεύτερον, γιατί όχι μόνο δεν είσαι οικονομικά ανεξάρτητος, αλλά χαρτζηλικώνομαι και από τη μάνα μου. Μάλιστα. Η οποία είναι μια πολύ κοσμική και αυταρχική κυρία. Σου έχει και της έχεις φοβερή αδυναμία και δεν πρόκειται βέβαια να δώσει ποτέ τη συγκατάθεσή της. Και αν πιάσω δουλειά? Με 2.000 το μήνα, με ένα δωμάτιο στο Παγκράτη και ρομαντικούς περιπάτους στο Ζάπιο. Αν νομίζεις ότι μπορείς, σου την εξασφαλίζω εγώ. Οπότε αν δεν έχεις παρά να πάρεις αμέσως τη μάνα στο τηλέφωνο και να της το πεις. Ιδού η Ρόδος, ιδού και το πίδημα. Εμπρός. Ναι. Εμπρός! Α, εσύ είσαι μητέρα. Ναι, καλά. Ο Αντώνης φεύγει σήμερα. Εγώ θα μείνω λίγες μέρες ακόμα. Πρέπει να μείνω λίγες μέρες ακόμα γιατί... Τι λες? Ούτε εγώ σ' ακούω καλά. Σε πήρα γιατί ήθελα να σου πω ότι... Ναι, θα σου πω όταν θα γυρίσω στην Αθήνα. Όχι, τίποτα το σοβαρό. Μην ανησυχείς. Μην ανησυχείς. Δεν θα αρχίσω να γυρίσω. Φιλιά σε όλους. Ναι. Γεια σου.
Έτοιμος? Έτοιμος. Πάμε. Εγώ θα περιμένω το αυριανό βαπόρι. Μη φοβάσαι, δεν πρόκειται να κάνω καμία τρέλα. Απλώς θυμήθηκα κάτι. Μια υπόσχεση για έναν περίπατο. Και θα ήθελα να την κρατήσω. Είσαι βέβαιος? Ναι. Καλά. Και πρόσεχε. Νόμιζα πως είχες φύγει. Το ανέβαλα για αύριο. Για εκείνο το περίπατο που λέγαμε. Ναι, αλλά πώς? Θα συναντηθούμε στο παρεκκλήσι της Αγίας Φωτεινής. Εγώ θα πάω με τη βάρκα στον όρμο το μικρό και από εκεί θα ανέβω. Θα ξεκινήσω νωρίς. Κανείς δεν θα υποπτευθεί. Φοβάμαι. Πες να φύγει. Γιαννούλα! Γιαννούλα! Τι κάνεις εκεί? Πήγαινε. Δεν είπαμε πως θα πάμε στη θάλασσα. Έλα εδώ, Χρυσό μου. Έλα, Γιαννούλα. Πρέπει να φύγω τώρα. Τι ώρα θα συναντηθούμε? Στις 5. Νικόλας με το Χρήστο τον Ασίκη αγοράσαν το πιο όμορφο καΐκι. Απ' το Πειραιά σαν πάρουν για την Τίνο μια βραδιά. Πού θες να πας? Στα Καμίνια. Ο Αντώνης λείπει, αλλά θα σου βρω μια άλλη. Καλά. Πάω μια στιγμή στο ξενοδοχείο και θα γυρίσω. Ο Αθηναίος θέλει μια βάρκα να πάει στα Καμίνια. Κι άμα την έχει ο Μανώλης, πάρ' του Χρήστο. Εγώ έλεγα να τη βουλιάξω το απόγευμα. Έχει σκευρώσει. Κολύμπη ξέρει καλό, Αριστίδη. Πώς δεν ξέρει? Τότε θα γελάσουμε, παιδιά. Δεν θα του βγάλεις τον πύρο. Όχι ρε παιδιά, είναι κρίμα. Αρκετά μας έχει πει στη μύτη. Γιατί δεν έφυγε με το φίλο του, Τι θα πάθει, μωρέ?
ώστε να φτάσει στο κανόνι θα γεμίσει νερά σιγά σιγά και θα επιδείξει. Σπουδαίο πράγμα. Εσύ μόλις τον δεις και έρχεται, βγάζεις τον πύρο με τρόπο και ύστερα έρχεσαι στο κανόνι που θα τον περιμένουμε να φανεί. Εντάξει, πάμε. Εγώ μια φορά δεν ανακατεύουμε. Έχω δουλειά στην αποθήκη. Καλά ρε μάπα. Καλά! Θα σας πάω μια βόλτα στα νυχτά και θα σας κατεβάσω εκεί απέναντι. Καλώς τη σούλα, και σούλα. Τι? Να έλεξε, προσέξτε, προσέξτε να χτυπήστε. Έτσι, καθίστε. Κάτσε εκεί, εντάξει. Δεν θα αργήσουμε όμως, θα πάμε μια βόλτα και θα γυρίσουμε, Αργεί να φανεί. Δεν μπορώ να καταλάβω. Πού διάλογο να πήγε. Η βάρκα πρέπει να έχει γεμίσει νερά ως τώρα. Πάμε. Όλοι μαζί, παιδιά. Αγόρι μου, δείτε λίγο. Βοήθεια! Βοήθεια!
Βοήθεια! Πιάστε, σώστε τα παιδιά. Τα παιδιά Έλα! Έλα! Τα παιδιά. Σώσουμε τα παιδιά. Παιδιά! Φωνιά! Φωνιά! Ήταν η κανιψιά μου μαζί. Η Σούλα.
ανοίξει να κρέμεις το ηλιόπεδο. Πού ήσουν, ανησύχησα. Είναι η αστυνομία πάνω. Λένε πως θα δικαστεί για προσεξία. Ποιανού ήταν η βάρκα? Του Χρήστου. Πού πας? Ζούλα μου. Θέλω να μιλήσω στον Χρήστο. Τότε ας έρθει ένας από τους άλλους. Νόμιζα πως είχα να κάνω με άντρες. Τι έγινε? Δεν ξέρω. Οι βάρκες δεν βουλιάζουν από μόνες τους. Τι έγινε? Τίποτα. Ένας άνθρωπος κινδυνεύει να πάει φυλακή. Τι έγινε? Όταν του νίκησε στη βάρκα, το ξέρεις πως θα βάζε μέσα τα παιδιά? Όχι, ήταν και η Σούλα μαζί. Δεν το ξέρατε. Γι' αυτό του βγάλατε τον πύρο. Όχι, ναι, όχι. από εκεί σου. Στην ψυχή της Σούλας. Του βγάλατε τον πύρο. Για να γελάσετε. Όπως γελάτε χρόνια τώρα. Με τη μάνα μου, με το Μίτσο, με μένα. Με τη νίκη. Και τώρα ξέσπασε το κακό απάνω σας. Και δεν τολμάτε να το πείτε. Μα δεν το πείτε εσείς, θα το πω εγώ. Θα κατέβω κάτω στην παραλία να το φωνάξω. Θα το φωνάξω να τα ακούσει όλο το νησί. Γιατί με το να γελάτε. Έχετε αφανίσει ζωές. Μα δεν θα σας αφήσω να αφανίσετε και τη δική του. Τον αγαπάς, γι' αυτό θέλεις να μας καταστρέψεις. Ναι, τον αγαπώ. Και δεν με νοιάζει να το μάθει όλος ο κόσμος. Τον αγαπώ. Και θέλω να φύγει αύριο με την ψυχή του ήσυχη. Και εσύ? Εγώ θα μείνω. Και θα περπατάω στους δρόμους. Χωρίς να φοβάμαι. Χωρίς να ντρέπομαι. Γιατί δεν είναι ντροπή να αγαπάει κανένας. Ντροπή είναι να λέει ψέματα και να φοβάται. Ο αστυνόμος είναι πάνω στο ξενοδοχείο. Θα πάμε μαζί ως εκεί. Και εσύ θα ανέβεις να του μιλήσεις. Αλλιώς θα ανέβω και θα του μιλήσω εγώ.
πας? Απάνω. Όχι, Μαρίνα μου. Σκέψου τι θα πει ο κόσμος. Καλησπέρα. Ήρθα να σε δω. Τον πήγανε στο τμήμα για ανάκριση. Ξέρω πώς νιώθεις, αλλά δεν φταίς. Δεν φταίς σε τίποτα. Παύλο. Αχ, Θεέ μου. Θέλω να σε βοηθήσω, αλλά δεν ξέρω πώς. Παύλο, κοίταξέ με. Σου ορκίζομαι πως δεν φταίς. Δεν πρέπει να υποφέρεις, είναι κρίμα. Σε παρακαλώ, Παύλο. Σε παρακαλώ. Τα παιδιά τα βλέπω συνεχώς μπροστά μου. Άκουσε, Παύλο. Σε λίγη ώρα φεύγει ένα κότερο για τον πόρο. Θέλει να πας κι εσύ. Και να συνεχίσεις από εκεί. Όχι. Γιατί? Δεν μπορώ να φύγω. Μα πρέπει. Πρέπει να φύγεις. Τι σημασία έχει? Έχει. Μένοντας, μόνο κακό θα κάνεις. Και στον εαυτό σου και σε μένα. Σε σένα. Ναι. Γιατί δεν μπορώ να σε βλέπω να υποφέρεις. Γιατί να το πάρω μαζί μου? Αχ, Θεέ μου, γιατί δεν ήξερες. Θεέ μου. Παύλο, αν κάποιος από τους δυο μας φταίει, αυτή είμαι εγώ. Όχι. Ναι. Γιατί σε έμπλεξα με αυτούς τους ανθρώπους. Χωρίς να το θέλω. Γιατί τους φοβόμουν. Είσαι πολύ γλυκιά, Μαρίνα. Υποσχέσου μου πως θα φύγεις. Όχι, όχι απόψε. Τότε αύριο. Για χάρη μου, Παύλο. Σε παρακαλώ. Αν μ' αγαπάς. Και εσύ, Μαρίνα. Πώς θα σε αφήσω? Εγώ σου είπα. Τώρα θα με νοιάζει. Έχω το κουράγιο. Μου το έδωσες εσύ. Θα ξανάρθω, Μαρίνα. Θα σου γράφω και θα ξανάρθω. Όταν γυρίσει στην Αθήνα με το καλό. Και θέλεις. Θα ξανάρθω, Μαρίνα. Σε χρειάζομαι. Μαρίνα. Μαρίνα. Πες μου πως με αγαπάς ακόμα. Σε αγαπώ.
Είμαστε εσείς, Αντώνη? Ναι. Για εκείνη τη δουλειά που λέγαμε. Μπορείς, σε παρακαλώ, να φροντίσεις. Έννοια σου, έννοια σου.